Είναι γνωστό ότι το ελληνικό δημόσιο κατασκευάστηκε με παραγγελία της πολιτικής ιδιοτέλειας και του ρουσφετιού. Γινόταν διορισμοί και μάλιστα ανάλογα με την καπατσοσύνη του εκάστοτε υπουργού ήταν περισσότεροι και έπρεπε να επινοηθεί μια στέγη υπηρεσιακή για να αποκτήσουν χρησιμότητα αυτοί οι απέραντοι από τα απέραντα στελέχη που για πάρα πολλές δεκαετίες στελέχωναν και αποτελούσαν τον κορμό του δημοσίου. Φτιάχτηκε λοιπόν ένα δημόσιο ασχεδίαστο, το οποίο είχε ως στόχο για πάρα πολλά χρόνια, για πάρα πολλές δεκαετίες, την ίδια του την αυτοαναπαραγωγή, τον εαυτό του. Είναι γεγονός ότι γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια να αποκτήσει, να ξανασχεδιαστεί αυτή η μηχανή του δημοσίου, να σχεδιαστεί σε αναφορά με το λήπτη της υπηρεσίας, όχι σε αναφορά με τον εαυτό του. Με αυτούς τους όρους και σε αυτό το πλαίσιο θα πρέπει να βάλουμε και αυτό το νομοσχέδιο που προσπαθεί να παρακολουθήσει τις αυξομοιούμενες παραγωγικές ανάγκες. Δεν έχουν όλο το χρόνο όλες οι υπηρεσίες την ίδια ένταση και επίσης σε μια βάση εθελοντική, γιατί όλες οι προηγούμενες κανονιστικές πράξεις που είχαν υποχρεωτικό χαρακτήρα απέτυχαν, σε μια εθελούσια βάση λοιπόν να σχεδιάζει διαρκώς τις υπηρεσίες, τη στελέχωση, συγχρόνως στηρίζοντας και τις οικογένειες. Ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα είναι ότι η συνυπηρέτηση, παραδείγματος χάρη, είναι ένα δύσκολο ζητούμενο, δύσκολα επιτεύξιμο ζητούμενο. Όπως επίσης η μοριοδότηση, η ενίσχυση με όρους εντοπιότητας. Πάρα πολύ συχνά υπάλληλοι που δεν αρκεί ο μισθός τους για να στηρίξει την ένταξή τους, αναγκάζονται να μην ενταχθούν στην υπηρεσία και στον τόπο. Επομένως, η κινητικότητα, η εθελοντική, βρίσκω ότι είναι μια πράξη ορθολογισμού. Είναι μια πράξη σοφροσύνης και ορθολογισμού. Το δημόσιο δεν έχει τη δυνατότητα πια μεγάλων εισρωών και μεγάλων ενισχύσεων. Είναι έτσι η δημοσιονομική κατάσταση της χώρας, είναι έτσι η ιεράρχηση υπό το καθεστώς κρίσης των αναγκών και υπό την επιρροή αυτής της δυσμενούς συνθήκης το δημόσιο δεν μπορεί να αποκτήσει τη δυναμική που είχε. Με τη σύλληψη της κινητικότητας, αυτονόητη για έναν στοιχειωδώς εχέφρονα, νομίζω ότι δίνεται μια απάντηση. Είναι σίγουρο ότι μπορεί να βρει τις επιμέρους εκλιάνσεις ο σχεδιασμός αυτός και είναι σίγουρο ότι θα μπορεί να βρει τις ισορροπίες. Νομίζω λοιπόν ότι είναι μια θετική πολιτική απόφαση της κυβέρνησης, μια νομοθετική πρωτοβουλία θετική και επίσης έχει υποστεί μια μακρά βάσανο επεξεργασίας. Τώρα, για τα ζητήματα κρίσης και ρουσφετιού που ετέθησαν προηγουμένως από τον διαπρεπή εκφραστή της πολιτικής γραμμής της Νέας Δημοκρατίας σε κοινοβουλευτικό επίπεδο, τον κύριο Γεωργιάδη, ότι είναι ένα νομοσχέδιο που επειδή έχει τον εθελοντισμό, δηλαδή τη βούληση την αναθέτει στο δημόσιο λειτουργό και από την άλλη πλευρά έχει μια τριμελή επιτροπή η οποία θα κάνει την κρίση, την έγκριση και θα μπορέσει να τεκμηριώσει το αναγκαίο ή όχι, ότι αυτό αποτελεί το πρόκριμα του ρουσφετιού και όχι το ότι όλη η δομή, όλη η αρχιτεκτονική του δημοσίου είναι ρουσφετοκεντρική. Γιατί όπως είπα και στην αρχή της τοποθέτησής μου, το δημόσιο χτίστηκε κατά παραγγελία του πολιτικού κοινού, όχι κατά παραγγελία της παραγωγικής ανάγκης. Νομίζω λοιπόν ότι μια τέτοια απορριπτική τοποθέτηση νομίζω απαξιώνει και την πολιτική συζήτηση και την πολιτική αντιμαχία. Θα ήθελα συγκεκριμένες εισηγήσεις, συγκεκριμένες αδυναμίες, συγκεκριμένα ελαττώματα που θα εντοπίζονται. Αυτό μπορώ να καταλάβω ως πολιτική εισφορά. Θα ήθελα να πω ότι
Ένα μέρος αυτού του ανορθολογισμού με τον οποίο χτίστηκε η δημόσια διοίκηση και ταλαιπωρήθηκαν και οι πολίτες, ταλαιπωρήθηκαν και οι ίδιοι οι λειτουργοί, δημιούργησε την ανάγκη υπερνομοθέτησης. Ακριβώς επειδή ήταν λάθος σχεδιασμένο το δημόσιο, χρειαζόταν να γίνουν διαρκείς διευθετήσεις νομοθετικές, μικρές, πολύ συχνά φωτογραφικές. Και αυτό εξηγεί το απόλυτο διοικητικό χάος, όπου οδηγεί τον πολίτη στο αυτονόητο, στο bypass. Ο πολίτης, θέλοντας να ξεφύγει από αυτό το δεδαλώδες σύστημα πολυνομίας που οδηγεί στην ανομία, επιλέγει τον επιταχυντή. Αυτοί οι όροι είναι ένα μεγάλο στίχημα που θα έχει να το αντιμετωπίσει η κυβέρνηση. Νομίζω θα το έχει αντιμετωπίσει το πολιτικό σύστημα και στο βάθος του χρόνου. Πώς θα κάνει την μηχανική του δημοσίου, πώς θα κάνει την αρχιτεκτονική του δημοσίου λειτουργικότερη, πιο ευθύβολη σχεδιαστικά και άρα πιο δημοφιλή και πιο κοντά στα λαϊκά συμφέροντα. Μην ταυτίζουμε το κράτος με το δημόσιο χώρο. Πρέπει να ταυτίζουμε το δημόσιο χώρο με το υπέρτερο λαϊκό συμφέρον. Νομίζω λοιπόν ότι ο ανασχεδιασμός που εισηγείται το νομοσχέδιο, νομίζω ότι μας δίνει τα εργαλεία προς αυτή την κατεύθυνση εξυγίανσης. Οι πολιτικές καριέρες δεν μπορούν να συνεχίσουν να στείνονται με τον τρόπο που στείνονταν για πάρα πολλές δεκαετίες. Και επίσης οι νέες πολιτικές καριέρες δεν μπορούν να εξακολουθούν να παράγουν τα χρέη του πολιτικού συστήματος, των κομμάτων που έχουν παράγει τα προηγούμενα χρόνια. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ κύριε συνάδελφε. Η συνάδελφος κυρία Μαρία Τριανταφύλλου από το ΣΥΡΙΖΑ έχει το λόγο για 7 λεπτά.